θέλω να μας μιλήσεις σήμερα για κάτι πολύ δυνατό για τις ανθρώπινες δυνάμεις. Για κάτι που μπορούν οι άνθρωποι στις μέρες μας να βοηθηθούν ανεξάρτητα αν τους ενδιαφέρει η πνευματική τους καλλιέργεια, οι δυνάμεις της πίστεως, ο θεϊκός άνθρωπος και όλα αυτά τα τόσα μεγάλα που σε ομιλίες σου μας έχεις συνηθίσει. Για όλους αυτούς τους υπέροχους λόγους. Κάτι πολύ δυνατό. Και για ανθρώπους που δεν ενδιαφέρονται για πνεύμα, για δυνάμεις ζωής, Για όλη την γάμα των ανθρώπων. Για όλους. Για όλους. Μάλιστα. Έχουμε θέμα τέτοιο σοβαρό. Να ξεκινήσουμε από τον νου των ανθρώπων. Όχι τη λογική. Το νου. Όχι σκέτο τη λογική. Το μηχάνημα, το εργαλείο. Η δύναμη σε αυτή μέσα στον ανθρώπινο πυρήνα, στην ανθρώπινη ύπαρξη που το λέμε νου. Βέβαια, αλλιώς ο νους είναι για έναν πνευματικό άνθρωπο, αλλιώς για ένα κοσμικό, αλλιώς για ένα έτσι, για έναν ορθολογιστή, αλλιώς με άλλο τρόπο το λέει ο φιλόσοφος, με άλλο ο Ιησούς από τη Ναζαρέτ. Εγώ όμως θα το μιλήσω όπως είπες για όλους τους ανθρώπους ανεξάρτητα ή σαν δεδομένο ότι δεν τους ενδιαφέρει καν το θέμα να καλλιεργηθούν πνευματικά, να ασκηθούν υπαρξιακά, να λυτρώσουν τον εαυτό τους από τον Κάιν μέσα τους, από τον Ιούδα μέσα τους, από τον τραγικό μέσα τους, άνθρωπο από τη λάσπη, την υπαρξιακή λάσπη που ο καθένας κουβαλάει, είτε τη γνωρίζετε όχι. Λοιπόν, μιλάμε για το νου των ανθρώπων πια. Σήμερα και παγκόσμια οι άνθρωποι, ο νους των ανθρώπων, η ίδια η φορά, ο τρόπος που κινείται ο νους των ανθρώπων είναι καταστρεπτικός, τραγικός, άθλιος, απαράδεκτα λερωμένος ο νους των ανθρώπων, μεγάλων, μικρών, τραγικών, θεολογικών, ενώ από εμπάθειες και όλα αυτά, από νομοθεσίες, φιλοσοφικών. Ο νους σήμερα των ανθρώπων παγκοσμίως, η κοινότητα είναι ένα τεράστιο σχιζοφρενείο. Εάν ερχόσατε εδώ, όπως είπαμε χτες σε μια συζήτηση, θεϊκά όντα, να μας δούνε σαν με τις θεϊκές διαστάσεις του ανώτερου, του θεϊκού ανθρώπου, να μας κοιτάξουν αν είμαστε στα καλά μας. Θα μας οδηγούσαν όλους σε ένα πολύ, πολύ αυστηρό νοσοκομείο, σχιζοφρενείο, να μας αναλάβουν για θεραπεία. Σήμερα οι άνθρωποι πρέπει να προσέξουν πάρα πολύ το νου τους. Ο νους των ανθρώπων είναι σαν ένα όπως λέει ο Δαβίδ, ο μεγάλος αυτός προφήτης, σαν ένα παλιό σκυλό, σαν ένα σκυλί που περιφέρεται, λέει, στους δρόμους της ζωής, μέσα στις δυνάμεις των ανθρώπων, από μικρούς και μεγάλους, από σοβαρούς και μη σοβαρούς, και από γελίους και μη, μορφωμένους και μη, και σε όλους μοιάζει, λέει ο μεγάλος προφήτης ο Δαβίδ, σαν ένα σκύλο που τρέχει από τα απορρίμματα εδώ στα απορρίμματα εκεί. Περίγυλος έχει γίνει ο νους των ανθρώπων. Οι άνθρωποι, αν θέλουν κάτι σοβαρό, μιλάμε για δυνατά πράγματα ανεξάρτητα αν ενδιαφέρεται όχι, αν θέλουν λίγο ευτυχία, αν θέλουν λίγο αυτό ευτυχίας, θα πρέπει να κοιτάξουν τι θα κάνουν με το νου τους. Τον έχουν αφήσει και περιφέρεται και περιδέρνει, και ο νους τώρα παίρνει τη γλώσσα τους, παίρνει το χαρακτήρα τους, παίρνει τα ιδεώδη, προσβάλλουν άνετα, λένε τον έναν βλάκα, τον έναν ανόητο, τον άλλον κατακρίνουν. Καταλαβαίνεις, ο νους των ανθρώπων περιφέρεται σαν σκύλος, από αυτούς τους σκύλους που είναι παρατημένοι στο δρόμο
και πηγαίνει από απορρίμματα σε απορρίμματα και μαζεύει ό,τι χειρότερο μπορείς να βρεις. Τρέφεται ο νους των ανθρώπων από τις παιδείες, τις φιλοσοφίες, τα μοντέλα ζωής, τον τρόπο που επιλέγει να αναζητήσει τα θέλω του και την ευτυχία του με τους χειρότερους τρόπους. Εάν πραγματικά οι άνθρωποι προσέξουν το νου τους, θα καταλάβουν ότι είναι της μοίρας ο ένας νους άρρωστος, άρρωστα, ένας νους κουτοπώνηρος, πονηρά, ένας νους καχύποπτος, καχύποπτα όλα. Και τα συναισθήματα και οι σκέψεις και οι ερωτισμοί και οι θεολογίες και οι πατρολογίες, όλα δεν φτάνουν. Πρέπει να προσέξεις πού πάει ο κοπρίτης νου σου, πια των πολλών. Γιατί δεν είναι σε όλους έτσι. Ο νους για τους πολλούς θα πρέπει να τον καταλάβουν σαν ένα παιδί τους. Το παιδί η μάνα τι κάνει, το παιδί ο πατέρας τι κάνει, εδώ μάνα ονομάζω τη λογική. Ο πατέρας ονομάζω τη θέληση του ανθρώπου. Τι κάνει, μαζεύει το παιδί είναι μωρό, κάνει βλακίες, λέει βλακίες. Τσιρίζει, διαμαρτύρεται, δεν θέλει να διαβάσει, Τι κάνει, συνεχώς το μαζεύει, συνεχώς το προστατεύει, συνεχώς το γαλουχεί. Ο νους των ανθρώπων είναι αεκίνητος, ασταμάτητος και συνεχόμενα τραγικός για τους πολλούς. Και λέω, του Δαβίδ του Μεγάλου κατάντησε ο νους των ανθρώπων σαν σκύλος που πάει από απορρίμματα σε απορρίμματα. Τι πρέπει να κάνουν οι άνθρωποι? Πρώτα απ' όλα, να μην τον πιστεύουν. Το νου τους και όλα αυτά που σκέφτεται και λέει και πράττει ο νους του μέσα στις δυνάμεις τους, στη θέλησή τους, στην επιθυμία τους, στην προσδοκία τους, στη φαντασία τους, στην πίστη τους, στα ιδεώδης τους, στην κρίση τους, στην κατάκριση, να μην τον πιστεύουν. Γιατί μαζεύει, τι είπαμε, μαζεύει απορρίμματα. Έχω μια προσωπική ιστορία γνωστού μας φίλου, όπου η πεθερά του βρήκε ένα σκυλάκι στο δρόμο. Η γυναίκα αυτή δεν ήταν της ευαισθησίας, σκυλάκια και τέτοια, μεγάλη γυναίκα σε ηλικία. Το λυπήθηκε το ζώο, μιλάμε για αληθινή ιστορία, το λυπήθηκε το ζώο, το βρήκε στο δρόμο, το ζώο τώρα είναι ο νους των ανθρώπων, όλων. Και να θυμάσαι, το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι, υπάρχει λόγος. Όταν είναι στο νου σου, ο νου σου είναι μαύρος, όλο το σώμα σου θα είναι μαύρο, λέει ο Χριστός πιο κάτω. Θα μιλήσουμε γι' αυτό. Τι έκανε η κυρία εκείνη? Λυπήθηκε το σκυλάκι. Την έπιασε για πρώτη φορά η ευαισθησία. Άι στο καλό, λέει, είμαι κοντά 70 ετών, μεγάλη γυναίκα, ας κάνω κι εγώ ένα καλό σε ένα ζώο. Αφού δεν μπορώ στους ανθρώπους. Παίρνει το σκυλάκι, το πάει στο σπίτι της, του φτιάχνει γωνιά, του κάνει φιλοξενία. Ξέρεις, την εποχή μας τον αγαπάς, τα σκυλάκια είναι για το νου πολλών ανθρώπων κάτι πάρα πολύ μεγάλο, πάρα πολύ μεγάλο. Μάλιστα δε ξεπερνάει όλες τις θυσίες. Αν προσέχεις ένα ζωάκι, σκυλάκι, είναι σαν να έχεις κάνει όλες τις τελετουργίες υπέρ του αγαθού της ζωής. Τι έγινε στην ιστορία? Το σκυλάκι ήταν καλό, χαρούμενο, το έπλυνε, το μπανιάρισε, μάζεψε το νου. Αυτός όμως ήταν κοπρίτης που πήγαινε από σκουπίδια σε σκουπίδια. Τι έκανε? Αληθινή ιστορία. Έφευγε, πήγαινε έξω στα σκουπίδια ελεύθερος και μάζευε ό,τι πετάγανε από τουαλέτες, χαρτιά. Και γέμισε το σπίτι της στη γειτονιά. Κάποια στιγμή γύρισε από τη δουλειά της η γυναίκα. Τρελάθηκε, βλέπει, τι λέει, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Μπαίνει στο σπίτι και τι να δει. Είχε ο σκύλος μεταφέρει σκουπίδια και σκουπίδια τέτοιου είδους. Ξέχασε την ευαισθησία της, ξέχασε ότι το ζώο πρέπει να το εκγυμνάσει, να το μάθει, να του δείξει, αυτά δεν χωράγανε σαν το βουτάει, αναχαδείς του λέει, εγώ σε έκανα βασιλόσκυλο και εσύ είσαι κομπρόσκυλο και το έδιωξε. Αυτό πρέπει να κάνουν πολλοί άνθρωποι με το νου τους. Είναι ένας κοπρίτης που μαζεύει μέσα στην ύπαρξή τους, στο σπίτι τους,
στο περιβάλλον τους, εννοώ δηλαδή εγώ μπορεί να θέλω ένα κοπρίτι νου που μαζεύει όλα τα απορρίμματα της ζωής και του καθενός που βρίσκω από το ίντερνετ, από την παιδεία, από τα εγώ μου, από. Γιατί ο νους έχει στενή σχέση με τα εγώ μας. Ναι, αλλά δεν μου φταίει τίποτα ο γείτονας. Δεν μου φταίει τίποτα η σύντροφος. Εγώ μπορεί να έχω ένα νου άρρωστο μέσα στην εγωπάθειά μου. Μέσα στην ανασφαλιά μου. Παρατρελάνω το γείτονα, το φίλο μου. Λοιπόν, όταν οι άνθρωποι μάθουν να μην πιστεύουν το νου τους, όταν οι άνθρωποι μάθουν να τον προσέχουν το νου τους, σαν καλή μάνα, η λογική, σαν καλός πατέρας η θέληση, να συμμαζεύει και να μην τον πιστεύει, να μην στείνει συζητήσεις με αυτό το νου που περιφέρεται στους δρόμους, να μην στείνει όπως ένας καλός πατέρας, δεν στείνει συζητήσεις με το παιδί του για πράγματα τα οποία φθείρουν και καταστρέφουν τη ζωή. Το κόβει, δεν χρειάζεται εκεί, θα συζητήσουμε. Εκείνα που θα μας καταστρέψουν. Δεν θέλουμε βοηθούς να καταστραφούμε. Θέλουμε βοηθούς να ευτυχίσουμε. Καταστρέφομαι και μόνος μου. Δεν χρειάζομαι βοηθούς. Λοιπόν, άρα λοιπόν ο νους των ανθρώπων διαπιστώνουμε. Εδώ έρχεται αυτό που λένε οι άνθρωποι. Όταν ο νους των ανθρώπων είναι στα κατώτερά του, στην κατάσταση του σκύλου, που περιφέρεται γαυγίζοντας. Ο σκύλος που περιφέρεται θα γαυγίζει άσκοπα, θα τσακώνεται με τους σκύλους της γειτονιάς. Το ίδιο είναι και ο νους. Όταν στο λέει ο προφήτης, θες δεν θες είναι έτσι. Είναι οι άνθρωποι όλοι εκείνοι οι οποίοι είναι της μοίρας τους να ζουν έτσι. Έχει ένας κακό χαρακτήρα και ένα νου γεμάτο αστάθεια, γεμάτο επιπολαιότητα, γεμάτη βιαιότητα, γεμάτο ό,τι θέλεις. Τι θες ευτυχία τώρα? Τι θες να βγούνε τα θεία όντα να έρθουν να πιούνε καφέ? Και τι θες να έρθει ένας άνθρωπος με ανοιχτή την καρδιά να συνομιλήσει μαζί σου? Δεν θα τον γεμίζεις με όλα αυτά που κουβαλούσε εκείνο το παλιό σκυλό, που κουβαλάει ο νους του καθενός? Δεν έχω πράγματα ιερά και όμορφα να πω. Και βέβαια έχω. Δεν έχω γράψει. Αν πω μία βλακεία θα πληθύνει ο κόσμος. Και αν πω πιο σοφά θα απομακρυνθεί ο κόσμος. Δεν το καταλαβαίνεις. Είσαι συγγραφέας και ξέρεις τι συζητάμε. Και δεν γράφεις πράγματα της καθημερινότητας. Ο σκύλος, ο νους, το παιδί που έχει μάθει να περιφέρεται, να είναι τεμπέλης, να κοπρωτίζει, να του φταίνε όλοι, να γαυγίζει με όλους, να φλιαρεί, να είναι σε ασυμφωνίες και να λέει και να στείνει μηχανισμούς, και αυτός που φταίει να σε καλεί ο κλέφτης, έλα να κάνουμε διάλογο. Τι διάλογο να κάνουμε, ανθρωπέ μου? Κλέψει και θέλεις να με ξανακλέψεις. Δηλαδή τι συζητάμε? Δεν βλέπετε παγκόσμια τι κυβερνάει το πλήθος? Θες να μπεις πιο μέσα? Ο νους των άρρωστων των ανθρώπων δεν είναι ένας σκύλος που παίρνει τα σκουπίδια. Ο νους των ανθρώπων, ιδιαιτέρως αυτών των δυνάμεων που κυβερνούν που στείνουν τους μηχανισμούς καινούρια ζωής, μοντέλα ζωής των ανθρώπων, έχει γίνει ένα σκυλί που τρώει τους ανθρώπους. Τους θεωρεί τους ανθρώπους, τι είπατε, σκουπίδι. Περιφρονητέ του ανθρώπου η πωλής των ανθρώπων. Σε αυτούς τους ανθρώπους είναι της μοίρας τους οι άνθρωποι να ζουν έτσι. Όταν έχεις ένα νου γεμάτο τραυματισμένα πράγματα, γεμάτο εγωπάθεια, κατάλαβες. Μιλάω για την ωφελημότητα, είτε ενδιαφέρεται είτε όχι. Εμένα δεν με νοιάζει, θες να έχεις άρρωστο νου. Πάρ' τον άνθρωπέ μου και κάνε υπασία, ζήσε με δάφτον. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Θες να με σκοτώσεις? Τα αλήθεια προκαλώ. Μου έχει τύχει άνθρωπος, το γνωρίζεις. Έχουμε συζητήσει, Δεν είναι το πρόβλημα αυτό η απειλή. Ο άνθρωπος που έχει περάσει έξω σε ένα νου ειρήνης δεν απειλείται. Ο Θεός δεν απειλείται. Ότι είναι θεϊκό δεν απειλεί και δεν απειλείται. Γι' αυτό του αρέσει να είναι θεϊκό. Λοιπόν, είναι της μοίρας του άνθρωπος ο οποίος ο νους του είναι νους καχύποπτος, συμφεροντολογικός, εγωπαθητικός. Είναι νους αρπαγής. Τι αρπάζει? Αρπάζει την θεϊκή του, τρώει τον θεϊκό εαυτό του. Όλα τα δυνατά μυαλά χάνονται μέσα στη δύναμή τους.
Ο νους καίγεται μέσα στη δύναμή του. Κι αν πορνικός, καίγεται στα πορνικά του. Κι αν εγωπαθητικός, στα εγωπαθητικά του. Δεν ξεφεύγεις. Ο νους των ανθρώπων θα καεί μέσα στις μυστικές του αγάπες, στη δύναμή του. Εκτός ο νους εκείνος που είναι βαπτισμένος στην πνευματική αρετή. Δεν καίγεται και είναι αδύνατον να καεί. Δηλαδή αυτό που αγαπάς θα σε σκοτώσει, Θα το σκοτώνεις ή θα σε σκοτώσει. Το τρως και σε τρώει. Είναι... βέβαια, ένας άνθρωπος της δυστυχίας θα γεννήσει δυστυχία. Και ένας άνθρωπος της πτώσης θα γεννήσει πτώση. Και ένας άνθρωπος θυμώντας θα σπείρει το θυμό, θα θέλει θυμό. Μα αν δεν έχει θυμό θα αρχίσει το πρόβλημα. Και είναι ο νους που πρέπει να τρέφεται, να αναζητάει και να κάνει. Αυτή είναι της μοίρας της. Οι πολλοί άνθρωποι ζουν τη μοίρα τους. Της μοίρας φυγή είναι αδύνατον. Ναι, βέβαια, άμα είσαι κακός, είναι της μοίρας φυγή είναι αδύνατον. Άμα είσαι εγωπαθητικός, τα ίδια. Άμα είσαι πλεονέκτης, εκεί να σε πήρε και σε σήκωσε όχι ο διάολος, εσύ το διάολο και πάτε παρέα. Είναι σοβαρές δυνάμεις. Είναι σοβαρές δυνάμεις. Είναι της μοίρας λοιπόν. Τι πρέπει να κάνουν οι άνθρωποι, λέω και τα μέτρα. Πρέπει πρώτα απ' όλα να μην συζητάνε με το νου τους πράγματα βλακώδεις. Όπως ένας καλός πατέρας και μια καλή μάνα δεν συζητάει τώρα αυτά που το παλιόπαιδο λέει, ο τεμπέλης γιος ή η κόρη, εκείνος που δεν θέλει να γαλουχηθεί και να ευτυχήσει. Κατάλαβες. Και ταυτόχρονα δεν το καταδικάζει. Είναι παιδί του, τρέχει πίσω εδώ, κινδυνεύει το παιδί, τρέχει εκεί, τρέχει. Του ξέρει ότι του δαπανάει τη ζωή, αλλά της μοίρας φύγει είναι αδύνατον. Άμα σου τύχει κακό παιδί, θα υποφέρεις. Έτσι. Απλά θα υποφέρεις. Και τι θα κάνεις. Είναι άρρωστο. Και τι θα κάνεις. Θες να το κρατήσεις, κράτησέ το. Θες να προσπαθήσεις, προσπάθησε. Αλλά εδώ, αφού δεν ενδιαφέρονται για πνευματική καλλιέργεια, αφού δεν ενδιαφέρονται για υψηλά, αφού δεν θέλουν ή δεν αναζητούν, κοίταξε, τι θα γίνει. Θα ζεις της μοίρας σου. Είναι χαρτογραφημένη πια η ζωή σου από άλλους. Είσαι συμπτωματικός, είσαι τυχαίος, επέλεξαν άλλοι το Θεό που θα έχεις, επέλεξαν άλλοι τη μόρφωση που θα έχεις, επέλεξαν άλλοι τα πιστεύω που θα έχεις, επέλεξαν άλλοι τις αγάπες που θα έχεις, δεν είναι κακό που επέλεξαν άλλοι. Άμα είσαι ανόητος, κάποιος άλλος πρέπει να επιλέξει. Σου φτιάξανε λίγα ρούχα και μπορείς να ντυθείς, σου φτιάξανε μια γέφυρα και μπορείς. Δηλαδή, είναι της μοίρας φυγή είναι αδύνατον να φύγεις από το περιβάλλον που σε γέννησε, που σε κοινώνησε, που σε οριοθέτησε, που σε προσπάθησε να σε κάνει άνθρωπο. Εγώ δεν το λέω ότι κακός έκανε. Λέμε τι συμβαίνει. Μετά στο δεύτερο πεδίο έχουμε τους σοφούς, όπου ο νους ξεφεύγει αυτή της μοίρας φυγήν αδύνατον. Της μοίρας έγινε το άστρο έτσι και εγώ έπαθα έτσι. Έγινε ο τάδε έτσι και εγώ έπαθα έτσι. Αυτό είναι της μοίρας. Είμαι εγώ μελαγχολικός, τα πάντα μελαγχολικά. Ο νους μου είναι ένας νους πικρόχολος σκύλος που περιφέρεται, αλλά εγώ δεν έχω καταλάβει αυτό και φτάνω και λέω είμαι ό,τι με έκαναν. Ναι ρε φίλε, σε έκαναν. Αλλά παρατηρείς, πρέπει να μελετήσεις τι σε έκαναν. Είσαι ό,τι έσπηραν. Ναι, αλλά τι είσαι, τι θες να είσαι. Αρχίζεις να συζητάς σε πιο βαθιά επίπεδα. Παρά τα αυτά ο νους σου είναι το πρώτο πράγμα που σήμερα παγκόσμια πρέπει να προσέξουν, γιατί υπάρχουν μηχανές, άνθρωποι, συμφέροντα, μηχανές, παιδείες, μηχανές, μοχλή δυνάμεων, ελευθερίες που χτίζουν, που γεννάνε το νου των ανθρώπων σε πίστη, σε αντιλήψεις, σε ιδεώδη, σε μοντέλα ζωής και δεν είναι απλά ένας σκοπρίτης σκύλος που περιφέρεται, αλλά είναι ένας σκύλος που σε κάνει αδύνατο άνθρωπο, που σε κάνει τραυματισμένο άνθρωπο, που σε κάνει άνθρωπο των αναγκών και τώρα γεννιόνται μέσα σου. Η ανάγκη να έχεις σωτήρες, η ανάγκη να έχεις δυνάμεις επιβίωσης, η ανάγκη να έχεις μοντέλα ζωής για να είσαι καλά, η ανάγκη να σε θέλουν, να σε αγαπάνε, να σε αυτόν, όλοι να ασχολούνται μαζί σου για να μπορέσεις να πάρεις μια αναπνοή ζωής. Με τέτοιο νου θα δυστυχήσετε.
2.000 χρόνια στην επίγεια ζωή του ο Χριστός είπε αυστηρά: άνθρωποι, με πονηρό νου, πόσο σκοτάδι έχεις μέσα σου? Δεν θα είναι όλα πονηρά? Τα συναισθήματα, τα αισθήματα, οι επιθυμίες, οι επιδιώξεις, το μοντέλο της ζωής, τα οραματά σου, οι δράσεις σου, η αντίδρασή σου, το συμφέρον, το μη συμφέρον, δεν θα είναι όλα πονηρά? Άνθρωπε, Και φτάνει και δεν τον κατηγορεί τον νου, δεν τον κατηγορεί αυτόν. Τι του λέει? Κι αν κερδίσεις εσύ όλη τη γη, γιατί κέντρο της αρρώστιας του νου των ανθρώπων παγκοσμίως είναι το συμφέρον. Το μικρόψυχο συμφέρον που θανάτωσε το μεγαλείο της ανθρώπινης ψυχής. Και τι έγινε? Της παιδείας. Και τι έγινε? Της ιατρικής. Και τι έγινε? Της πολιτικής. Και τι έγινε? Όλων μας. Αυτό το μικρόψυχο συμφέρον, λέει ο Χριστός, κι αν κερδίσεις όλη τη γη, δηλαδή το πλούτι της, τις δόξες, όλη ρε παιδί μου δική σου, και ό,τι περιβάλλει τη γη, και ζημιωθείς την ψυχή σου. Ζημιωθείς. Όχι να τη χάσεις. Λίγο να τη ζημιωθείς από το σκοτάδι που κουβαλάς μέσα σου. Τι νόημα έχει όλα αυτά? Έτσι, φαντάζεσαι τώρα. Πάμε τώρα στους δεύτερους. Υπάρχει μέσα στους ανθρώπους, σε αυτό τον άρρωστο νου, τον περιφερόμενο σκύλο, σε αυτό το παιδί που είναι ένα παιδί πραγματικά παλιόπαιδο, είναι παιδί από τη φύση του και κάνει αταξίες, βλακίες, γιατί αυτό πρέπει να κάνει το παιδί, να σε παιδέψει φοβερά. Η ροπή του νου είναι αικίνητη και συνεχόμενη, αλλά θέλω να παρατηρήσετε κάτι. Έχει μία φορά. Το παλιό σκύλο πάει στα απορρίμματα. Το παιδί το οποίο είναι άτακτο, ανυπάκο, αυτό, κάνει πάντα το ίδιο. Δηλαδή ο κάθε νους έχει μία φορά. Του Αγίου έχει στα Άγια, του κοσμικού στα κοσμικά, του συμφεροντολόγου στα συμφεροντολογικά, του εγωπαθή στα εσωτερικά, για να υποτάξει τους άλλους. Θέλει να υποτάξει ανθρώπους ο άνθρωπος. Δεν ξέρει την τύφλα του. Στα αλήθεια. Η γελιότητα στο μεγαλείο του. Οι δυνάμεις της γνώσεως θέλουν τα δικά τους, τα ίδια, η διαρροπή, η διαρροή. Και ο οικονομολόγος λέει τα οικονομικά του. Γιατί άμα πέσουν τα νούμερα δεν έχουν αξία οι άνθρωποι. Και αν κινδυνεύει ένα χρηματιστήριο δεν έχει καμία σημασία αν εκατομμύρια άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους. Και αν εγώ συγκεντρώνω το πλήθο του, να σου πούμε, μπορούσα να έχω όλα τα χρηματιστήρια της γης δυτικά μου στην τσέπη μου, φαίνεται ότι κάτι θα γινόμουν εγώ, σαν μεγάλος. Έτσι φαίνεται. Στο δεύτερο επίπεδο, μέσα σε αυτό τον άρρωστο συμφεροντολογικό νου, που είναι αυτό που φωνεύει το ανθρωπικό, το θεϊκό μεγαλείο, δεν απάντησε ο Δαβίδ, απάντησε ο ίδιος ο Χριστός, ερχόμενος στη ζωή, κάτω από μια προσευχή του Δαβίδ, που του το ζήτησε, και του λέει, απαντάει 1000 χρόνια μετά, δεν είναι πρόβλημα αυτό. Γιατί όταν μπει σε αυτές τις ένθεες δυνάμεις, ο χρόνος και ο χώρος καταργούνται. Υπάρχουν όπως τα καταλαβαίνετε. Δεν είμαστε μόνο εδώ. Οι δυνάμεις είναι πολλαπλές και δυνατές. Λοιπόν, τι λέει ο Χριστός? Είπαμε, άνθρωπε με πονηρό νου. Ωραία. Ο νους πώς έγινε πονηρός όμως? Κάπου διδάχτηκε, κάπου μοιήθηκε, κάπου γεννήθηκε. Κάποιος τον δίδαξε, κάποιος τον γαλούχησε, κάποιος τον υποχρέωσε. Όταν εμένα με βάζει σε ένα μοντέλο ζωής που δεν μπορώ να αναπνεύσω, που πρέπει να δαπανάω όλη μου τη ζωή, δουλεύω 18 ώρες το 24 ώρες, το ξέρετε, για να βγάλω ίσα μία υποχρέωση. Στη ζωή μου εγώ 15 χρόνια τώρα υπηρετώ μόνο μία υποχρέωση. Μία. Για αυτή την μία εργάζομαι για 3 ανθρώπους ελάχιστο. Το ξέρετε, έχω μαρτυρίες, δεν είναι ότι θα βγει στο ίντερνετ. Μα αυτό το κάνουν εκατομμύρια άνθρωποι. Και εγώ έχω το ευτύχημα να το καταφέρνω. Αυτή η υποχρέωση είναι βγαίνει. Οι άλλοι που δεν έχουν, δεν θα μελαγχολήσουν, δεν θα μαραζώσουν, άρα υποβάλλονται οι άνθρωποι σε ένα νου άρρωστο. Υποβάλλονται οι άνθρωποι, εχμαλωτίζονται οι άνθρωποι. Καταλαβαίνεις. Οδηγούνται στο να είναι υπερέτες κάποιον, είτε κατάλληλων είτε ακατάλληλων.
Στο δεύτερο έρχονται οι σοφοί, ο νους εκείνος ο οποίος δεν είναι τόσο άρρωστος. Δεν μαζεύει κοπριά από το δρόμο. Είναι το παιδί εκείνο το οποίο δεν βλάπτει τη μάνα του, τη λογική του. Δεν βλάπτει τον πατέρα του, τη θέλησή του. Δεν βλάπτει το συναισθηματικό του πεδίο. Είναι ο νους που δεν συζητάει με εκείνα που μέσα του, υπαρξιακά των νεκρών. Δεν συζητάει, λέει ο Δαβίδ. Από τον πρώτο ψαλμό λέει ξεκάθαρα στον πρώτο του ψαλμό: δεν μπορώ να σε διδάξω, άνθρωπέ μου, δεν έχω χρόνο, δεν προλαβαίνω. Είναι πολλά τα θέματα της ζωής. Απέκοψε τον εαυτό σου από κάθε μορφή κακίας συζητήσεως με τον εαυτό σου. Μη συναναστρέφεσαι με πονηρές σκέψεις. Αυτό το λένε και οι φιλόσοφοι. Φθύρουν. Καλά ήθη. Χριστά ήθη, συναναστροφές καλές. Δηλαδή φθύρεται το ιερό σου κομμάτι όταν εσύ συναναστρέφεσαι με τον πονηρό νους, με τις θελήσεις σου, με τους διαλογισμούς, με τις φοβίες, με τις ανάγκες σου, εκείνες οι οποίες ακόμα και αν λυθούν εσύ δεν γίνεσαι ιερό. Ούτε ευτυχισμένο. Ούτε θα μετράς όπως νομίζεις. Μπορεί να γίνεις και γελίο. Λοιπόν, φθύρουν, είδες τι λέει ο ιερός τώρα νους. Ο νους των ανθρώπων αυτός, ο οποίος δεν είναι ένα παλιόπαιδο, δεν είναι ένας κοπρίτης, αλλά δεν είναι θεϊκός, δεν είναι αφυπνισμένος. Είναι ο νους που υπηρετεί κάθε καλό στη φυσική διάσταση, στην ανθρώπινη διάσταση, σε όλα τα μοντέλα της ζωής, στην παιδεία, στην ιατρική, στη φιλοσοφία, στην τέχνη, στην ποίηση. Απίστευτος πλούτο έχουν οι άνθρωποι στην μόρφωση, στην κατασκευή, απίστευτα δώρα, στην τεχνολογία, στην τεχνογνωσία. Πάρα πολύς πλούτος. Αυτός ο πλούτος έχει προέρθει από τους σοφούς. Ο Θεός έβαλε δυσκολίες, αλλά μου έδωσε μέσα δύναμη να λύνω και μια δυσκολία. Όχι να γεννάω δυσκολίες, το κολόπεδο, το παλιόπεδο. Γεννάει, αυτός που είναι προβληματικός γεννάει προβλήματα. Ο νους ο σκοτεινός γεννάει σκοτεινά. Ο νους ο σοφός λύνει τα προβλήματα. Ο ένας επηρεάζεται από τα άστρα. Ο σοφός είναι άστρο. Επηρεάζει τα άστρα. Δεν επηρεάζεται ο σοφός από τα άστρα, από τις τροχές, από τους χαρακτήρες, από τις σκέψεις, από τις ανοησίες, από τα κακά διδάγματα. Υπηρετεί το καλό στο μέτρο του δυνατού, όσο μπορεί. Το θέλει. Μπορεί να πεθάνει, μπορεί να δικηθεί, αλλά το έχει επιλέξει. Είναι εκφραστής του καλού. Το θέλει. Είναι ο ερωτάς του. Εγώ επέλεξα εσένα, σαν κοπέλα μου. Υπάρχουν δισεκατομμύρια, δεν πειράζει. Κατάλαβες. Δεν τρώγεται, δεν φτύρεται με τον εαυτό του. Δεν θεώνει. Δεν υπερβαίνει. Δεν γεννά τον Θεό μέσα του. Ο λόγος του δεν έχει θεραπευτική διάσταση θείου, αλλά έχει θεραπευτική διάσταση ανθρώπου. Δεν μπορώ να σε γιατρέψω, μπορώ να σε αγκαλιάσω. Μπορώ να σου απαλλύνω τον πόνο. Διψάσει, σου δίνω ένα ποτήρι νερό. Γιατί εσύ για κάποιο λόγο τούτη στιγμή δεν μπορείς να κινηθείς. Δεν είναι λίγο πράγμα. Καθόλου λίγο. Καθόλου λίγο. Εγώ έκανα το λάθος και το έκανα σε σένα. Εγώ το έκανα το λάθος. Έκανα μεγάλη αδικία, μικρή, το έκανα. Και εσύ καταλαβαίνεις ότι τόσο αδύνατος άνθρωπος ήταν. Δεν καταλάβαινε τι έκανε. Και δεν τρώγεσαι. Αυτό με γιατρεύει. Δεν ήρθα να σου πω συγγνώμη, αλλά δεν τρώγεσαι. Δεν φτύρεσαι. Εγώ έκανα κακό και μου λέει ο Θεός, τον προστάτεψα, δεν φτύρεται. Άλλαξε κι εσύ. Βοηθήσου. Όταν εσύ δεν φτύρεσαι, παρότι έχω κάνει εγώ το λάθος, απίστευτο. Με λυτρώνεις από όλα τα σκυλιά που μαζεύουν σκουπίδια, τα παιδιά μέσα μου εννοώ τώρα, τις φαντασιώσεις, τις προβολές που κάνουμε εμείς οι άνθρωποι για άλλους, το άγχος που έχουμε ότι δεν αγαπηθήκαμε και ξέρεις εμείς και δεν μας θέλει ο τάδε και δεν μιλάω για οικογενειακά τώρα, γιατί αυτά τα βλέπουν πολλοί άνθρωποι μέσα στις στενές σχέσεις οικογενειακές. Εγώ αναφέρομαι σε μεγαλύτερη σχέση, στη σχέση με τα ιερά που πιστεύεις. Τι είναι η ζωή, κατάλαβες, και έχεις άγχος. Δεν είναι η ζωή που ήθελα. Λες, είναι δική σου ζωή. Κατάλαβες. Στο βάθος, όλο το σύμπαν σε έχει αδικήσει εσένα. Και εμένα. Αυτό είναι γελίο. Αλλά εν πάση περιπτώσει, στο μέτρο του σοφού, ο σοφός φτιάχνει τη γέφυρα.
Δεν ανεβαίνει πάνω στη γέφυρα αυτό που κάνουν η γέφυρα του τρελού, ναι, όχι, ίσως, μάλλον, θα δούμε, τώρα θέλω, μετά δεν θέλω, αλλάζω όποτε θέλω, τα λέω όπως θέλω. Αυτά είναι όχι για το νο του σκοταδιού, όχι για το παλιόπαιδο που δεν ξέρει που πάει και τι κάνει και νομίζω ότι κάποιο είναι και τα γνωστά. Λυτρώνεται πάνω στη γέφυρα, χτίζει ένωση, στο μέτρο του δυνατού όμως. Και έχουμε μετά τον τρίτο νου, μέσα στο νου των ανθρώπων, ο ιερός νους, που είπαμε, πάλι για το νου μιλάω, δεν λέω να γίνουν οι άνθρωποι. Λέω άλλο, ότι μέσα στην ύπαρξη του κάθε ανθρώπου υπάρχει ο ένθεος νους, ο νους εκείνος που υπερβαίνει το καλό και το κακό, πνοή και εκπνοή, υπερβαίνει τη δική του θέληση και τη θέληση του γείτονα και τη μικρότητά του και υπηρετεί αυτοί, δεν υπηρετούν τον εαυτό τους, υπηρετούν το θείο σχέδιο, το μυστικό σχέδιο του Θεού. Είναι θελήσεις ταγμένες στο Θεό οι ιερότατες. Ο Χριστός λέει, θα σου δείξω απευθείας το Θεό γιατί όταν βάζεις τον Χριστό πάβει κάθε μέτρο συζητήσεως. Τι λέει? Πατέρα, ήρθα να υπηρετήσω το θέλημά σου. Ξεκάθαρο, τελειωμένο. Πόσο συνέχομαι, λέει, να θυσιαστώ. Μα είναι τρελό. Τι συνέχεσαι, άνθρωπέ μου, να πας να σε σταυρώσουνε? Δεν είναι δυνατόν. Τι μας συζητάς? Και θα σε αναγνωρίσω για Θεό? Ναι, σου λέει. Έτσι πρέπει να γίνει, να πάρω αυτό και εκείνο και τα άλλα όλα τα μυστήρια. Πάμε στο μυστήριο του Πνεύματος και του Λόγου και της παρουσίας του Θεού, που πάω να σου πω το νου. Ο νους όταν φύγει από τον κοπρίτη, όταν φύγει από τον σοφό, μελετάει τα της ζωής του εσωτερικά και εξωτερικά και γύρω του με ένα πολύ θεϊκό τρόπο. Ποιο είναι αυτό? Πόσο θεϊκό μπορεί να εκφράσει την κάθε στιγμή της ζωής του. Στον πόνο, στη χαρά, στη δυστυχία, υπερβαίνει ακόμα και το καλό. Αναγνωρίζει ότι ζει σε ένα κόσμο άρρωστο, σε ένα κόσμο ακαλλιέργητο εντός του, ψυχικά, οντολογικά, υπαρξιακά. Αναγνωρίζει ότι ζει σε μια παιδεία που ο καθένας λέει ότι θέλει, ό,τι να είναι. Όταν δεν είσαι άνθρωπος με αλφα κεφαλαίο εσωτερικά, ό,τι και να πάρεις στα χέρια σου επικίνδυνο είναι. Μαχαίρι, αντί να κάνεις χειρουργείο θα σφάξεις. Λογική, αντί με τη λογική να χτίζεις ζωή θα χτίζεις δούλους. Δυνάμεις πίστεως, αντί να εξαγιάζεις τον άνθρωπο θα τον κάνεις θηρίο και θα του δίνεις εξουσία να μισεί και να φωνεύει και να σκοτώνει τους εχθρούς και τους θεούς των άλλων. Τι θέλεις? Η ιατρική θα την κάνεις σε εμπόριο. Όπου λείπει ο άνθρωπος παρουσιάζεται το σκοτάδι. Και όπου παρουσιάζεται η άνθρωπια παρουσιάζεται το σοφό σχέδιο του Θεού. Εδώ όμως υπερβαίνει το της μοίρας, υπερβαίνει το ότι εγώ επηρεάζω τα άστρα, αλλά υπηρετώ το Θείο Νόμο. Σε αυτή εδώ την διάσταση θα δείξω κάτι σε πολλούς που αγνοούν. Υπάρχουν πράγματα τα οποία είμαστε όλοι πεπισμένοι ότι δεν πρέπει να τα μιλάμε. Έχει κάποιος μία θεϊκή εμπειρία και δεν πρέπει να τη μιλάει, δεν είναι σωστό. Έρχεται όμως στιγμή που πρέπει να την ομολογείς. Εσύ διακρίνεις ποια είναι αυτή η στιγμή. Ο κάθε εσύ δεν διακρίνεται, κατάλαβες τι είπα, με αποτέλεσμα ακόμα και οι πιο καλλιεργημένοι άνθρωποι μπορούν να σκοντάψουν όταν συναντάνε οι υπερέτη του μυστικού και θείου σχεδίου. Γι' αυτό ουδέποτε τα θεία όντα σκανδαλίζονται με αυτούς που είναι εχθροί για αυτούς. Καταλάβατε τι είπα τώρα? Όχι, εγώ δεν το καταλάβω. Εκείνος που υπηρετεί τον ανώτερο νου, γιατί μιλάμε για το νου,
Και μέσα στο νου υπάρχει η θέληση, υπάρχει όλος ο άνθρωπος, υπάρχει όλο το σοφό σχέδιο του Θεού. Όταν υπηρετεί τον ανώτερο νου μέσα, υπηρετεί το θείο σχέδιο, ναι, με το δικό του κομμάτι για το δικό του έργο. Εκεί όταν υπηρετεί το θείο σχέδιο, δεν σκανδαλίζεται αυτός με κανένα τρόπο για τους εχθρούς του που στρέφονται εναντίον του. Μάλιστα. Γιατί από το σημείο που είναι αδύνατο να διακρίνουν. Ναι. Όταν ο Χριστός έλεγε εγώ είμαι Θεός, ή από κάτω, για σκέψου κάτι, οι από κάτω τι καταλαβαίνανε? Είσαι εγωιστής, δεν ξέρεις τι σου γίνεται, καβάλικες στο καλάμι και τι έγινε? Έκανες μια Ανάσταση, ναι, ο Θεός σε βοήθησε, αλλά όχι και ότι είσαι και Θεός, το παράκανες. Αυτό δεν τον σταύρωσε. Αυτό δεν συμβαίνει μόνο εκεί. Δείχνουμε εκεί για να καταλάβουμε και αλλού. Έρχομαι τώρα στο νου των ανθρώπων πάλι. Όποιοι άνθρωποι έχουν μπει και υπηρετούν το θείο σχέδιο, το νου τον μεγάλο νου, να το πω έτσι, τότε ξέρεις τι κάνουν? Ένα έργο. Ελευθερώνουν κάθε μορφή αιχμαλωσίας από τα ανθρώπινα πλάσματα, ανεξαρτήτου πίστεως, ιδεών, αντιλήψεων, όταν λέω ελευθερώνουν, όχι τους. Γιατί όταν ακούνε οι άνθρωποι ελευθερία, αμέσως το μυαλό τους πάει και ο άρρωστος νους που θα πάει? Στην ασυδοσία. Ο ιερός που θα πάει? Στο ιερό. Και ο ένθεος άνθρωπος που θα πάει? Υποχρεωτικά στις δυνάμεις της ελευθερίας, στις αναγεννητικές δυνάμεις. Θα πάει στις δυνάμεις της συναντήσεως, θα κατανοήσει τον κόσμο και αυτή τη στιγμή ότι δεν είναι τυχαίο. Θα αντιληφθεί τι του μιλάει μέσα από τον Παναγόπλο, μέσα από τον άλλον. Δεν θα αντιληφθεί έτσι απλά. Θα μπει σε άλλες διαστάσεις βαθύτερες και εκεί ένα έργο εργάζεται. Την λύτρωση των ανθρώπινων πλασμάτων στον χώρο εδώ, γιατί έχουμε και αλλού εργασία και σε άλλες ατμόσφαιρες έξω από την ανθρώπινη διάσταση, την λύτρωση, την απελευθέρωση, την εξύψωση, τον απογαλακτισμό, τον απεγκλωβισμό, κάθε τι το οποίο οδηγεί την ανθρώπινη ύπαρξη στην δύναμη της ελευθερίας και στην απεμπλοκή του από το νου, τον άρρωστο, που έχουν πολλοί, που ζουν οι άνθρωποι, μεγάλοι και μικροί. Γι' αυτό ο Χριστός έδωσε τις δυνάμεις της μετάνοιας, ύψης των μυστήριων, που διδάχτηκαν ακόμα και τα πιο θεία όντα. Τι είπε? Τι διδάσκονται? Τι βλέπουν? Βλέπουν πως μέσα τον ένοχο, που φταίει και ο ίδιος το ομολογεί, τον συγχωρεί, τον λυτρώνει, τον βγάζει στο φως. Δεν του λέει μπράβο, καλά έκανες που σκότωσες, που αδίκησες. Άλλο του λέει. Αναγνωρίζει ότι δεν πρέπει να ανήκει εκεί. Φύγε από εκεί. Φύγε από εκεί και τον τραβάει. Έτσι. Και τον μυσταγωγεί και. Λοιπόν, τι θα έλεγα λοιπόν σε όλους τους ανθρώπους? Να προσέχουν πάρα πολύ το νου τους με τι τον ταΐζουν. Γιατί οι άνθρωποι ταΐζουν το νου τους όχι με απλά απορρίμματα, όχι με απλά δηλητήρια, όχι με απλές γνώσεις, όχι με ελευθερίες ψεύτικες, όχι με... Καταστρέφουν την ψυχή τους μέσα από το άρρωστο μυαλό τους, το νου τους. Δεν είναι η λογική. Ο νους πάντοτε είναι αεκίνητος, αλλά έχει μία φορά. Φορά είναι, πετάς κάτι, το τόξο που κάνει, καθώς αυτό το πετάς σε ένα ξύλο, ένα αντικείμενο το πετάς, αυτό λέγεται φορά, ή αυτό λέω εγώ τουλάχιστον. Εκεί, αυτή η φορά, ο σκοτεινός νους στα σκοτεινά, ο επιπόλαιος στα επιπόλαια, ο απρόσεκτος στο ούτω καθεξής, ο συμφεροντολογικός ούτε στα δικά του, ο άρπαγας στα δικά του. Γι' αυτό η πρώτη κίνηση είναι οι άνθρωποι που θα ακούσουν αυτό το βίντεο να παρακολουθήσουν το νου τους, να μην συνομιλούν μαζί του καθόλου,
ακόμα και όταν φαινομενικά τους λέει καλά. Οι άνθρωποι δεν πρέπει να μιλάνε με τον νου τους. Η λογική είναι απλό πράγμα. Θα πας στο χωράφι σου, θα πας στο εργοστάσιο. Θα ανοίξεις το γραφείο σου, θα υπηρετήσεις τον νόμο, θα μελετήσεις τη δικογραφία σου. Γιατί έχουμε νομικό. Η λογική είναι απλό πράγμα. Ο νους είναι το βαθύτερο από μέσα που τρέχει από εδώ, τρέχει από εκεί. Θα μου επιτρέψετε να πω μια υπέροχη ιστορία. Όταν τα τελευταία χρόνια της ζωής της μητέρας μου, πριν λίγα χρόνια, είχα τη χαρά σε μια φορά θυμάμαι την τάιζα, γιατί είχε Πάρκινσον και έτρεμε το χέρι της και την τάιζα εγώ. Έγινε ένα σοβαρός διάλογος εκεί. Με τη μάνα μου εγώ δεν είχα στενή σχέση, γιατί ήταν γυναίκα, ας πούμε, στενή, με την έννοια, ήταν γυναίκα του χωραφιού, ήταν γυναίκα απλοϊκή, καλή γυναίκα όμως, πολύ. Αλλά δεν είχε π.χ. έτσι να βρεθούμε σε εσωτερική, πώς λέμε, να συναντηθούμε. Λοιπόν, και καθώς μιλούσαμε, την τάιζα και άρχισε να μου λέει τότε που ήταν νέα, στη δεύτερη κουταλιά όταν παντρεύτηκε, στην τρίτη που γέννησε τα παιδιά εμάς και μέσα σε κάθε κουταλιά ταχύτατα ο νους της άλλαζε αστραπία, φορά και σκέψη και ούτω καθεξής. Κάποια στιγμή, καθώς την τάιζα, εγώ σιωπηλός άκουγα, διότι στους μεγάλους αρέσει πάρα πολύ να τους ακούνε, να μην πω σε όλους. Σταματάω το κουτάλι και τους λέω, καλά, ο νους σου συνέχεια έτσι κάνει από το ένα θέμα στο άλλο, τη ρώτησε. Και λέει, ναι παιδάκι μου, ναι παιδί μου. Λέω, και δεν ζαλίζεσαι? Με κοιτάει και μου λέει, ο δικός σου δεν κάνει έτσι? Και λέω εγώ έτσι, αυθόρμητα και αληθινά, λέω όχι, καθόλου. Και πώς ζεις, μου λέει. Πώς? Λέω, φυσιολογικά. Με κοιτάει με υποψία. Λέει, φυσιολογικά της λέω. Λέει, κι εγώ, θύμωσε λίγο, κι εγώ λέει φυσιολογικά. Και λέω, άρε μάνα, δεν συναντηθήκαμε ποτέ. Εμείς οι δύο. Και το κατάλαβε και γέλασε. Τώρα μου λέει, δεν συναντηθήκαμε. Κατάλαβες, συναισθάνθηκε ότι εκείνη τη στιγμή είχαμε πετύχει κάτι που απροσδόκητο. Είχαμε συναντηθεί. Έξω από το νου που περιφερόταν, κάτι βαθύτερο είχε συναντηθεί. Και τι λέω λοιπόν, όταν προσέξουν οι άνθρωποι αυτό τον άστατο νου, όταν προσέξουν τη φορά του, όταν προσέξουν και δεν τον ταΐζουν τη λάσπη, ο νους αρχίζει από μόνος του, στρέφεται προς το φως μέσα του, αλλάζει, πάβει να είναι εραστής της δυστυχίας, πάβει ο νους να είναι εραστής του τραγικού, πάβει να είναι εραστής όλων εκείνων των φλίαρων λόγων που φθύρουν τον ίδιο τον άνθρωπο και τα γύρω από τον άνθρωπο. Πάβει ο νους να θέλει κατηγορίες για να υπάρξει, μπορεί να τα αφήσει όλα ελεύθερα, ευλογημένα, να τους δώσει. Και ξαφνικά, ενώ περιφερότανε, χανότανε, αγχωνότανε, φοβότανε, αρχίζει να γίνεται όριμος. Εκείνο το παιδί που περιφερότανε μέσα στη λάσπη αλλάζει. Αυτά περίπου. Τώρα στη θεϊκή διάσταση θα σου πω λίγο. Ο Χριστός πάνω στο νου των ανθρώπων είναι πολύ αυστηρός. Εάν προσέξει κάποιος όλα τα μηνύματα στην επίγεια ζωή του και αυτά που δίδαξε τον άνθρωπο, χαρακτηρίζει ότι όταν ο άνθρωπος, ο νους του, δεν είναι υπερέτης ζωής, φανερά δείχνει εκ μέρους του ο Χριστός ότι είναι τόσο άρρωστος, τόσο τραυματισμένος, τόσο που τον χαρακτήρισε η μηθανή, πεθαίνοντα, πώς το είπε, ήταν άνθρωπος, λέει, που πήγαινε και τον άφησαν οι ληστές
οι μηθανοί πεθαίνοντας, διαφεύγει το αρχαίο, αλλά μισοπεθαμένος στο δρόμο. Ο δρόμος εδώ είναι ο χρόνος και ο χώρος της ζωής που ζει ο καθένας μας, είτε σαν ατομικότητα είτε σαν συνύπαρξη. Στην παγκόσμια κοινότητα, σε όλη την ανθρωπότητα, η φορά του ανθρώπινου νου είναι συμφεροντολογικός, σκοτεινός, εχμάλωτος κάτω στις δυνάμεις της φιλοδοξίας, της αρπαγής, της πλεονεξίας. Και εκεί μέσα πεθαίνει. Και ο Χριστός ήταν αυστηρός, θέλοντας και δείχνοντας ότι οποιαδήποτε δύναμη δεν υπηρετεί την ευτυχία του ανθρώπου, καταδικάζει αυτή τον εαυτό της, μόνη της, θεληματικά. Ας προσέξει λοιπόν ο καθένας να μαζέψει το νου του, να δει τι θα κάνει με αυτόν, και σε βεβαιώνω Βασιλική, πολύ ωφελημότητα θα βρει. Μετά θα βρει και τον ωραίο δάσκαλο, θα αναγνωρίσει και την υπηρεσία που του παρέχει η παιδεία του, η ιατρική του, η τέχνη, η μουσική του, θα ανακαλύψει και το υπέροχο που έχει τα πάντα, το ποτήρι, το τραπέζι, το ντύσιμο, το ουδήσιμο, το μοντέλο της ζωής, θα αναγνωρίσει το καλό μέρος της ζωής, θα αλλάξει, δεν θα γίνει θετικός. Δεν χρειάζεται να είναι ο άνθρωπος θετικός. Δεν χρειάζεται. Απλός και ανθρώπινος. Τεράστια ευλογία. Και αφού είπαμε να μην πω για τα πολύ δυνατά και ιερά που συνηθίζω, είδες ότι το πρόσεξα. Λοιπόν, να προσέχετε πολύ το νου σας, ποιοι σας το ταΐζουν, ποιοι σας το γεννάνε και τι νου εσείς γεννάτε στους ανθρώπους. Σε όλους. Ευχαριστημένες. Υπέροχο. Υπέροχο ακόμα μια φορά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε εμείς. Ευχαριστούμε.